Γεια σας παιδιά, τώρα θα παίξουμε αυτό εδώ που είναι Mars. Στο προηγούμενο το είχαμε πάρει απέναντι στον Ολυμπιακό, δεν θυμάμαι το ρεκόρ. Και είναι το δεύτερο μας part. Ας πάμε για την πρώτη. Και μπαίνουμε. Πάμε, έχουμε μάθει ένα ιονικό. Ξεκινάμε παιδιά. Ξεκινάμε με ευχάριστα νέα στο 1-0 απέναντι στον ιονικό. Είναι διαφόρος, 15 λεπτά. Ναι, αφού είναι 2 λεπτά το ένα μάτς. Καλά, τώρα δεν αντιέμαι. 3 λεπτά του κάθε μάτς. 3, 6, 9, 93, 12 λεπτάκια. Κερδίζουμε 3-0 στο νέο μας πρωτάθλημα. Δεν βλέπετε καθαρά, αλλά πάμε πρώτο ημίχρονο. Όχι, τι κάναμε ρε. Αλλά εντάξει, δεν άρχισε την ημίχρονο. Την ημίχρονο πολύ κακή. Όχι, τι κάνουμε ρε παιδιά. Θα σοβαρήσει λίγο. Εντάξει, 2-4. Τι κάνουμε. Δεν βλέπω, θα μπαίνει γκολ, δεν βλέπω που είναι η μπάλα. Και δεν μπορώ να παίξω. Δεν μπορώ να προλάβω να δω που είναι η μπάλα. Και όταν βέβαια το γκολ που μπορεί. Θα ισοπαρίσει. Τι γίνεται με τα βακάρια. Όχι πά. Κολόφαρδος. Νομίζω 4 βακάρια είναι κολόφαρδος. Α, έλα όχι. 4 βακάρια. Και τόσο λίγο. Μας λέει εντάξει. Δεν θέλω να κάνει το κανένα. Και μέσα. Α, γευμίσεις. Τώρα μια βγει και το άλλο. Να, έχει. Άρα έχουμε. Παίζει Λεβαδιακός Βόλος, Παζιάννα Πανατολικός, ΑΕΚ Λαμία, Ατρόμητος, Παναθηναϊκός. Παιδιά! Γκολάκι και κάνουμε το 1-0. Εντάξει, το δεύτερο μήχρονο ήταν χάλια. Δηλαδή θα μας χάσει το πρώτο μας έφυγε. Φτάσει όλα. Έτσι είναι το κόλπο. Δεν θα μου βάλει ποτέ γκολ έτσι. Μην τη στέλνεις πίσω μπροστά. Ναι. Κάποιοι από εσάς παίζουν τα μυαλικά και κάποιοι σκάρεσαι. Τώρα μύθιμα. Είναι το γκολ. Θα ξεκινήσουμε με γκολάκι. Ξανούς. Δεν είναι καθόλου καλά στο γρήγορα. Δεν τα πηγαίνω καλά στο γρήγορα. Ακόμα και μάγκες θα λίγο να σου μας ξεχαρίσει πλανή. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω τι είναι. Λάθος. 1-3. Σκορ πολύ μαζεμένα. Γκολ 2-4.
2-5. Τι κάνω. Και έχουμε μάθει τους 4 παίζουν 2 παιχνίδια. Όπως πάντα. Βόλος Πανετολικός και ΑΕΚ Ατρόμητος. Πάμε μόνο για την νίκη. Πέντε λεπτά έχουμε να παίξουμε 2 αγώνες, πιστεύω. 5 λεπτά. 5 λεπτά είναι... Πότε πήγαν 5 και 40 δηλαδή. Δεν ξέρω. Όχι. Όχι στα ημιτελικά ρε φίλε. Σήμερα δεν παίζω καθόλου καλά. Δεν ξέρω τι φταίει, αλλά δεν είναι. Βάλαμε, σοφαρίσαμε. Είναι κάτι καλό. Σχετικό καλό. Για τώρα μας είναι καλό, γιατί κινδυνεύουμε μετά τον γκολ που βάζουμε κάτι μάτι. Και δεν μας το βάλει αυτό το γκολ ρε φίλε. Για δεν θέλω. Όχι, δεν είναι έτσι χαλαρά. Ναι, και σε αυτό μπορεί να φάνε ξέρω. Όχι! Θέλω να ξεκινήσουμε με κάποιο γκολ. Όχι. Φίλε μη μπιμπάν. Να παίξουμε επιθετικά τώρα. Είδες λέει. Δεν την πας πίσω την μπάλα. Όχι. Δεν μ' αρέσει πάλι, εντάξει είναι ντέρμπι, αλλά... Ναι, ντέρμπι, πολύ ντέρμπι, εγώ βλέπω πως χινέμαι. Ναι, στο... Δεν σου προτείνω να κάνεις το ψηλό, γιατί είναι ψηλό. Και λοιπόν εμείς θα κάνουμε στο γκολ. Πάλι καλά, δεν ξεκινάει και καλά. Παιδιά, δεν βλέπω να είναι. Δεν είναι πιο χαμηλές την πάλι. Πιο χαμηλές. Όχι το κάρι. Όχι το κάρι για μάδια φλέ. Δεν έχει κάνει ατόμο νομίζω σε όλο το μάτι. Το κάρι. Το κάρι. Θα κάνω ναι. Πάλι να το φάμε μάγκες. Και αν το τρώγαμε. Αν ξέρετε. Δεν είναι. Όχι. Τι κάνουμε. Όχι. Νομίζω τελείωσε. Τώρα χάσαμε πάλι. Χάσαμε! Γκολ, μάγκες! Τελικώς με το 8-0 το μπάτσο τον Πανετολικό Βόλος. Πολλές διαφημίσεις όμως, δεν μ' άρεσε. Τι είμαστε στο τελικό τώρα. Το χάνεις τον παίρνεις. Θα λίγο να βγω. Μαγκές. Γίνει. Όχι. Στη γραμμή το πει. Δεν πιστεύω πως κάποια στιγμή τα πιάνω. Δεν ξέρω πως θα πιάνω. Και δεν ξέρω και πως θα τρώω και κάποιον. Δεν ξέρω πως θα πιάνω, πως θα τρώω. Εκεί ήταν η κολοσσαπή. Για να βάλει αυτό το κολλάκι. 1-0 εμείς στο τελικό. Και αν συνεχίσουμε έτσι το τρόπο είναι δικό μας. Πάμε λίγο. 2-0. Νομίζω έχουμε κάνει το μαξιλαράκι μας. Πάμε, ξεκινάμε. Όχι, δεν το πιστεύω τι κάναμε. Τώρα μπορεί να γίνει μια...
Ναι, αλλά εμείς του λέμε τόσοι. Και σπάμε την κατάρα και πάμε στο 1-3. Θα σπάσουμε την κατάρα. Αυτός με ρεκόρ ξέρω εγώ. Όχι. Μα δεν το πιστεύω. Και τα δύο είναι αυτόν γκολ πλέον. Πώς. Μάγκες. Έτσι θα χάσουμε το κύπελο. Μάγκες, εγώ πάω να χάσω τώρα. Τι να μην θέλεις άνθρωπε. Άντε. Δείξου ποιος είσαι, Μανώλη. Και τέλωσε. Θα το πάρουμε. Είμαστε νικητές. 2-2 έχουμε, μάγκες. 2-2. Ναι. Like και sub.